Αγαπημένοι φίλοι και φίλες, γεια σας. Αυτό το βίντεο το κάνουμε για να πούμε ποιοι είμαστε, τι είναι αυτό το κανάλι και τι πρόκειται να δείτε εδώ. Χωρίς εντυπωσιασμούς και χωρίς να πουλήσουμε κάτι. Απλά να γνωριστούμε. Εγώ είμαι ο Μάνος. Δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν είμαι παρουσιαστής. Ίσως να είμαι λίγο ψώνιο που βγαίνω στη κάμερα, αλλά σίγουρα δεν είμαι Influencer λέγεται και σίγουρα δεν είσαι. Αυτή που ακούστηκε είναι η Κανέλα. Δεν θα τη δείτε στη κάμερα. Όχι γιατί δεν έχει άποψη, αλλά γιατί προτιμά να είναι πίσω στην έρευνα και στη σκέψη. Η Κανέλα είναι ο άνθρωπος που ψάχνει τις ιστορίες, τις λεπτομέρειες και τα γιατί. Είναι αυτή που δεν της αρέσει να παίρνει τίποτα όπως της το σερβίρουν και πάντα θέλει να δει τι υπάρχει κάτω από κάθε πληροφορία ή γεγονός. Η δουλειά της αποτυπώνεται στα κείμενα και στην επιμέλεια των βίντεο. Και σίγουρα γράφει καλά κείμενα, θα το διαπιστώσετε κι εσείς. Κάμερα σε μένα όμως τώρα. Μου αρέσει να ψάχνω την αλήθεια στα πράγματα, να διαβάζω, να ακούω και να λέω τη γνώμη μου χωρίς φωνές. Αυτό το κανάλι δεν είναι ιδιοσιογραφικό, δεν είναι για κουτσουμπολιό. Και το σίγουρο είναι ότι η άποψή μας δεν είναι πάντα η σωστή. Είναι ένας χώρος για ιστορίες, γεγονότα και θέματα που συνήθως περνάνε στα ψηλά ή δεν λέγονται καθόλου. Εδώ θα μιλάμε για ιστορικά γεγονότα, κοινωνικά θέματα, ανθρώπινες ιστορίες, πράγματα που έγιναν, πράγματα που ξεχάστηκαν και πράγματα που ίσως δεν υπόθηκαν ποτέ όπως έπρεπε. Κάποιες φορές θα συμφωνείτε μαζί μας, κάποιες όχι, και αυτό είναι απόλυτα ok. Το κάνουμε γιατί πιστεύουμε ότι υπάρχει χώρος για συζήτηση χωρίς φανατισμό, για σκέψη χωρίς κραυγές και για περιεχόμενο που δεν χρειάζεται να είναι κραυγαλαίο για να έχει αξία. Αν αυτό που περιγράφουμε σου ταιριάζει, μείνε, κάνε like, εγγραφή και πάτα καμπανάκι για να ενημερώνεσαι για καινούργια βίντεο. Εσένα πάλι που δεν σου άρεσε, κάνε μια εγγραφή, δεν κοστίζει τίποτα και χαρήκαμε που σε είδαμε. Εμείς έτσι κι αλλιώς θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που σκεφτήκαμε από την αρχή. Ήρεμα, ανθρώπινα και χωρίς φίλτρα. Οπότε καλώς ήρθατε στο Mankind.